Μπράβο. 1-3, heat 2. 20 deadlifts of 90 kilos. 10 over the box jumps. And they need to row 30 calories before they can move on to round 2. Where's the music gone? It's a bit quiet now. Ακούμε τη μουσική της μπάρας των 90 κιλών. Χωρίς μουσική. We're getting very close to big. 1 minute in. Ένα λεπτό. Το ματιάσαμε το DJ. Zategni noge. Tako, to, ajmo. To, majstor. Να δούμε ποιος θα κάψει 30 θερμίδες πιο γρήγορα. Βάζεις τη στιγμή, γι' αυτό τρώω. Για να έχω να καίω. Αυτή την άκαψω. Ajde. Ajmo, majstor. Jako povuci, no. Ajmo, Ivo. Έχουμε και το μοναδικό Έλληνα αθλητή που έχει πάει στην Ευρώπη να διαγωνιστεί. Τον Αρίσο εδώ στο 1. Έτσι. Και γενέθλια σήμερα, μάλιστα. Χιλιόχρονος. Έχουμε περάσει 2 λεπτά. 2 minutes in. Είδες, αν είχε φάει τούρτα χθες όμως, θα είχε να κάψει. Ajmo. Tako, dobar je. Πολύ κοντά βρίσκονται όλοι οι αθλητές. Αρχίζουν και ξεχωρίζουν κάποιοι στο 3 και στο 4. Bravo, bravo, ajmo, ajmo! Ajmo, sine! Ajmo, Mrko, lupaj, Mrko, lupaj, Mrko! Ajmo, daj ga! Lupaj ga! Ajmo, Ivane, trudi! Stavi noge malo! Stavi noge malo! To! Παύλος Βλάχος, μικρό προβάδισμα στη θέση 3. 3 λεπτά. Πολύ κοντά, Γιώργος Μέλος στο 2. Ajmo, Ivo! Και Κωνσταντίνος Καραγιώργος στο 4. 3 πρώτοι αθλητές για την ώρα. Bravo, Ivane! Ajmo, Ivane! Ajmo! Kat! Όλοι μάχονται να ξεπεράσουν τους χρόνους που έχουμε από το προηγούμενο hit για να διεκδικήσουν μια θέση στο μεγάλο τελικό. Ajmo, Ivane! Ajde, Ivane! Bravo! Βλάχος Παύλος μπαίνει πρώτος στον τελευταίο γύρο. Ajmo, Ivane! One athlete who's Ajmo! doing his round 3 exercises right now. We're coming up to 4 minutes. Dobar si, Ajmo! Ovo će da pojede! Ajmo, car! Ajmo, Mijaca! Čepaj, ajmo! Ajde, to je tvoje! Ajmo, koncentracija, ajmo! Nastavi! Ajde! Παύλος Βλάχος, μεγάλο χειροκρότημα στη θέση 3. Box over jumps για να ολοκληρώσει με τα 30 μπάρπις. Πολύ κοντά, Γιώργος Μέλος μπαίνει και αυτός στα over the box jumps. Κωνσταντίνος Καραγιώργος και αυτός στη θέση 4. Πολύ κοντά όλοι. Βλάχος στο 3. Έχει ξεκινήσει τα μπάρπις.
Καλύτερη επίδοση θα κερδίσει το νήμα όπως φαίνεται. Idem tamo samo preći, ono svjetlo jebene. Έχουμε περάσει τα 5 λεπτά. Da, to se čuje, okej. Bravo, Ivane! Ajmo, bre! Είμαστε πολύ κοντά και στους καλύτερους χρόνους του προηγούμενου hit. Παύλος Βλάχος από κοντά, Γιώργος Μέλος, Κωνσταντίνος Καραγιώργος και Ιβάν Μιλίσεβιτς. Όλοι οι αθλητές είναι στα μπάρμπις. Μικρό προβάδισμα, 7 μπάρμπις από τον Παύλο Βλάχο. Ajmo, ajmo! 4 τελευταία μπάρμπις, στο 3, Παύλος Βλάχος. Μεγάλο χειροκρότημα στη θέση 3, Παύλος Βλάχος, 6-12. We have in first place in position 3 in under 6.5 minutes. Δεύτερη θέση, Γιώργος Μέλος το 2, 6-18. Μόλις 3 δευτερόλεπτα διαφορά. Ajde! 6-46 ο αθλητής από το Ανδρίνιο στη θέση 4, Κωνσταντίνος Καραγιώργος. Ajmo, Ivane! Ajmo, Ivane! To, ajde, ritam! Samo ritam, Μεγάλη μάχη στη θέση 1 και στη θέση 5. Τελείωσαν μαζί στο 7-12 Γιάννος Αρίστος, Ιβάν Μιλίσεβιτς. Hop! Ajde, Tare, ajde, Tare! Ajde! Tako je, ajde! 5 αθλητές ακόμη. Ajde, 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 ne slušaj! Będziemy za 100 λεπτά, almost at 8 minutes. Ajmo, Ivane! Ajmo, Ivane! Βρισκόμαστε στα 8 λεπτά. 3 αθλητές στα μπάρμπις για να ολοκληρώσουν στη θέση 8, 9 και 10. 3 athletes left doing their final burpees to finish round 3 and finish 1-3 heat 2. Στο 9, Τίμωτης Σαββιτικαβίτς ολοκλήρωσε το workout. Θέσεις 8 και 10, τελευταίοι αθλητές. This is 8 and 10 now to finish. Bravo, Ivane! Else like this one. Δώστε ένα χειροκρότημα. Έλα από αυτούς που προσπαθούν ακόμη. Αυτή τη στιγμή οι κριτές έχουν πάρει και ρόλο personal trainer. Εκτός από το να κρίνουν, ψυχώνουν και τους αθλητές.